πες πότε. Ο καημένος ο παπάς σας σεβαστός εκεί. Ο καημένος ο παπάς. Είσαι λοιπόν ευτυχής. Τόσο μπράβια, τόσο απόλυτα. Φοβάμαι, μήπως κι αυτός ακόμα Θεός δουλέψει την εποχή γρήγορα, αγάπη, ψυχή, Με συγχωρείτε, δεν ήξερα. Αληθίζετε, αγαπητέ κύριε, μήπως δεν σας αφήσουν τίποτε. Δεν εννοώ, με συγχωρείτε. Αχ, πόσο υποφέρω, πόσο υποφέρω. Για να φανταστεί κανείς ότι αυτός ο χελίος σε ζήτησε για γυναίκα. Παρηγορείτε τώρα τρώγοντας γλυκά. Να σε αγαπούσε όπως σαν να πω εγώ, δεν θα γινόταν στο μπουφέ. Θα τα κάτω από τον ηλεκτρικό. Ώστε, αν η μαμά σου αρνείται το χέρι μου. Η ζωή θα γινόταν για μένα το φρικτότερο μαρτύριο. Είδες γλώσσα, είδες μεγαλεία. Γάμος στην εκκλησία. Και με δεσπότη. Δεν μπορούσε, βλέπεις, να γίνει στο σπίτι. Αν τα πρεγιά πάλι τι σου λένε. Που τα έχουνε εφέσει μέσα σε εκείνη την κάμαρα. Επαρχιωτισμοί, αγαπητοί μου. Αλήθεια, κύριε Ρωσί. Πώς μόνοι, ο άντρας σας δεν ήρθε. Είχε μια δουλειά στο δικαστήριο. Να, σε λίγο. Και πότε φεύγετε για τη Κηφισιά? Δεν θα πάμε φέτος στο κτήμα μας στη Κηφισιά. Κρίμα, κι εγώ ενίκιασα για όλη τη σεζόν ένα ωραιότατο σπιτάκι στο Στροφίλι. Στροφίλι? Κυρία Ρωσί, έπαθε μια μικρή υποθυμία. Θεέ μου, θέλετε να πάω να σας φέρω κάτι, ένα κονιάκ. Όχι, όχι, δεν είναι ευχαριστώ, είναι περιττό. Προτιμώ να πάω μόνη μου. Αχ, παιδιά μου, είμαι πεθαμένη από την κούραση. Κουρασμένη, αλλά ευτυχής. Ω, ναι. Ο γαμπρός μου είναι λαμπρός νέος. Περισσότερο εμένα κοιτάζει στα μάτια παρά τη γυναίκα του. Δεν ανοίγει το στόμα του προτού μου ζητήσει την άδεια. Φανταστείτε, ένας πρώην ήλικος. Αχωρισμένος στα χέρια μου αυτός ο νέος θα γίνει κάτι. Ω, είστε ο άγγελος της οικογενείας. Νικόλα, πού πας? Δεν σου είπα να μην το κομίσεις με στιγμή από μικρό σαλονάκι. Με συγχωρείτε, κυρία. Ο κύριος με έστειλε σε δουλειά. Παράτε διαταγή μου! Κάντε μου τη χάρη και ξαναπήγαινε μέσα. Και παθεμιά για πάντα, πως όταν είναι κόκκινο μια διαταγή, δεν μπορώ να εκτελείτε. Μάλιστα. Αγαπητές μου κυρίες, επιτρέψτε μου να σας οδηγήσω στο μπουφέ. Καλέ τα πάθετε από ασχητία. Πρέπει καλή η μαμά. Παρακαλώ. Τι γαμπρός, τι ανατροφή. Θα τον κανονίσω εγώ θαυμάσια. Σε παρακαλώ να με συγχωρήσεις, αγαπητοί μου. Δεν γνώριζα. Ο Νικόλας δεν μου είπε τίποτε. Δεν πειράζει. Πάω εγώ να πάρω ένα μπουκάλι κονιάκ. Θα το βάλω στο μεσεσέρ της Ρίκας. Σε μια ώρα δεν θα φύγουν τα παιδιά για το μαλλιό φάλιο. Θα περάσουν το μήνα του μέλιτος. Λοιπόν, Και λοιπόν το κονιάκ χρειάζεται σε μια τέτοια περίσταση. τι ιδέα σου ήρθε? Τώρα δεν θυμάσαι όταν εμείς κάναμε μήνα του μέλιτος πόσα μπουκάλια κονιάκ σε είχε βοδιάσει η μητέρα. Πώς δεν θυμάμαι, όλο εσύ το ήπιες. Βλέπεις μπορεί και ο Πέτρος να χρειαστεί. Ένας πρώην ήλακος. Και είσαι γελίος. Σε παρακαλώ να μην ανακατεύεσαι εκεί που δεν είναι δουλειά σου. Αρκετά κοπιάζω για την ευτυχία όλων σας. Είναι 20 χρόνια που υφίσταμε αυτή την ευτυχία. Τι γίνεσαι κρατήδι, γερομεταλλομάρτυρα. Πρόεδρε, πρόεδρε. Ήθελα μόνο να είναι δική σου γυναίκα. Μα στο Θεό σου. Πώς άφησες να σου επιβληθεί τόσο πολύ. Ξέρω εγώ, ρε αδερφέ. Έγινε χωρίς να το καταλάβω. Με ξεμηδένεις εντελώς. Έλεγα πάντα, υπομονή μέχρι να παντρέψουμε τη χώρα. Μετά θα τα βάζει με τον γαμπρό και θα μ' αφήνει εμένα ήσυχο. Αλλά, και εδώ ατυχία. Ο γαμπρός μου, φίλε, είναι πιο νεουλιασμένος και από μένα τον ύπνο. Η αλήθεια είναι πως δεν άργησε καθόλου η γυναίκα σου να του πάρει τον αέρα. Ένας
Θεσσαλονίκη που είχα πάει για κάποια δική. Είναι η πρώτη εξαντρίκ χορεύτρια της Ανατολής. Αχ, αν την εγνώριζες την Πλου. Ακόμα τη βλέπω ολόγυμνη. Αχ, Πλου. Έχει ένα κορμί, μια τόση γραμμή. Τη μάτια, τη στόμα, τη καπές. Είναι σημαντιές, βγάζουν ευτοχές. Και φωνίζουν τόσες καρδιές. Όταν αυτή χορεύει κόσμο του μια μαγεύει. Με τους γυμνούς της τους χωρεί. Όταν πήτα τσιτσίδης του πάλκου το σανίδι θέλει μεγάλους και μικρούς. Οι μικρούς στεγάτες, αρτίστα πότης άκουστες. Κι ως η γυναίκα εδώ κι αλλού δεν βρίσκεται άλλη από την άκτα στην κουκού. Οι μικρούς στεγάτες, αρτίστα πότης άκουστες. Κι ως η γυναίκα εδώ κι αλλού δεν βρίσκεται άλλη από την άκτα στην κουκού. Αν κοιμείς γυμνή πάνω στη σκηνή, θα βγάλεις σας πίσεις ανάμεσα. Πόσες πλαστικές ευτυχές, θα παίρνει σε πάλι όλες μαντιές. Είναι σωστή σιρήνα, θαύμα, τρέλη τσαπίνα και έχει καμήλες με νοή. Που σαν τη βλέπεις λιώνεις κι αμέσως ανανιώνεις, νιώθεις τη γλύκα της ζωής. Σε λάθος αρτίστα πότης άκουστες. Ως η γυναίκα εδώ κι αλλού δεν βρίσκεται άλλη από την άκτα στην κουκού. Οι μικρούς ελάττοντες, αρτίστα πότης άκουστες. Ως η γυναίκα εδώ κι αλλού δεν βρίσκεται άλλη από την άκτα στην κουκού. Άλλο που στα λέω, φίλε μου, κι άλλο να δείχνεις. Γιατί ρεπερτόριο, η Αφροδίτη των παιδίκων. Η πολέμτρια της Πλατάνας. Η νύφη των κυμάτων. Κυρία Σαραψής, Κυρία Κρατίδη, καλέ τι κάνετε, αυτό σου είναι και γυμναστική. ακριβώς. Υποφέρει από ρευματισμούς και μου εξηγούσε πως... Σοφελή γυμναστική. Πάρα πολύ. Με συγχωρείτε που δεν μπόρεσα να έρθω στην εκκλησία, είναι, ξέρετε, τόσο απασχολημένος. Σας παρακαλώ να δεχτείτε τα συγχαρητήριά μου. Τα δέχομαι. Είναι γαμπρός αυτός που έκανα. Είναι παιδί που μου το έστειλε ο Θεός. Το φαίνεται και μου κοντά σου. Πού είναι η Ρίβα, θέλω να τη φιλήσω. Μέσα στο κουπέ. Δεν έρχεσαι κι εσύ να πιούμε καμιά σαμπάνια. Πολύ ευχαριστώ. Όχι, όχι, σαμπάνιες. Σε βλάπτει και σένα. Άλλωστε το κατασκευατάς μου. Αχ, να με φρόντιζα για την υγεία σου. Συγγνώμη, κυρία. Τι είναι, Είναι μια κυρία. Θέλει να σας δει. δεν είπε το όνομά της. Όχι. Μου είπε μόνο πως είναι η διευθύντρια του σπιτιού που νοικιάσατε στο παλιό φάληρο. Δεν ξέρω, έρχεται για τον Νίκη. Πες του λάθη. Λοιπόν, Και μου επιτρέπεις να πάρω τέλος πάντων στο κουφέ, αγαπήτσα μου. Ένα ποτήρι μισή θα σου κάνει καλό. Μπορείς να
Τέλος πάντων, εγώ δεν θα την απαντήσω. Καλά. Τι δεν με πιστεύετε? Ξέρω τόσο καλά τους άντρας, όσο και τις τσέπες τους. Ελάτε! Τους άντρες όλους τους γνωρίζω, πίστεψέ με, καλά. Μα εγώ τους άλλους ξεκολλήσω, εγώ άμα, μυαλά. Ora trasino capite, vorreste farmi panna un'idea. Εγώ πως δεν τον τρόπο μου και το πράγμα που του έσκαβε να το σκεφτώ. Ora stasi qui, pensi un po'. Ma ti girec una trevo, ma ti sire, mi scos. Mi condanesta se mi stevo, si venisse, tuttos. Resta mai le mecani che gli necca tutta di strela sarà. E le uova di capitoli, capitata, dove ti capis? Ma se l'avresti, isterò. Kia commissa? Ora ne canto ti rotisa figlia, idiotitria. Lo sa che l'andate chiamato loro per Perugia Villa? Ορίστε κυρία τα 5.000 για τον νίκη. Siamo lì! Sì, sì, fermi! Andate loro! Ορίστε και οι απόψεις. Ξέρετε, θετικό κι εγώ εκεί πέρα. Πλεύρος, αν τυχόν σας λείψει τίποτα, παρακαλώ να με ειδοποιήσετε αμέσως. Θέλω οι ενοικιαστές μου να μένουν εντελώς ευχαριστημένοι. Ευχαριστώ πολύ. Κυρία, ευχαριστώ πολύ για την γνωριμία σας. Εγώ επίσης. Ω, κυρία. Κυρία Κόμισσα. Πάλι καλά που δεν έγινε και μαρκησία. Ώρα είναι να αλλάξω κι εγώ. Όπου να είναι θα φύγει το αυτοκίνητο. Είσαι μόνη. Ναι, παπά. Αχ, Ρίκα μου. Τι άδειο που θα μου φέρετε το σπίτι ύστερα από λίγη ώρα. Μπαμπά μου, καλέ μου, μπαμπάκα. Μην υπάρχετε γι' αυτό. Πώς θα έρθετε να μας συναντήσετε με τη μαμά σας για 2 μέρες. Το ξέρω, αλλά δεν θα είναι το ίδιο. Δεν θα σε έχω πια, σαν άλλοτε. Μα ναι, ναι. Ποιος σε φρόντιζε βρε εσένα, όταν ήσουν μικρούλα, Εγώ βέβαια. Ποιος σε ναμούριζε κάθε βράδυ, τραγουδώντας σου ένα παλιό σκοπό. Άντα τον ίδιο, γιατί δεν ξέρω κι άλλο. Εγώ. Αλήθεια. Πώς το θυμάμαι ακόμα εκείνο το τραγούδι που έλεγε για την πρώτη αγάπη. Η πρώτη
ήσουνα η μοναδική μου χαρά. Η μόνη μου παρηγοριά. Παπά μου. Δεν ήμουν πάντα ευτυχής στη ζωή, παιδί μου. Ω, παπά, η μαμά σ' αγαπά πολύ. Ω, ναι, πάρα πολύ. Τι θέλεις να πεις? Τίποτα, παιδί μου, τίποτα. Αλλά στη στεναχώρια που έχω για την αναχώρησή σου, ένα πράγμα με παρηγορεί. Η ευτυχία σου. Είσαι τουλάχιστον πολύ ευτυχής. Ναι, παπά. Δεν υπάρχει κανένα μικρό συννεφάκι σε αυτή την ευτυχία. Κανένα. Μου λες αλήθεια. Ναι, αλλά... Υπάρχει συννεφάκι. Ένα μικρό το ζωδά. Πες μου γρήγορα. Ω, θα γελάσεις μαζί μου. Συλλεύω. Συλλεύεις. Ναι, τα σημερινά κορίτσια δεν είναι τόσο αθώα και ξέρω καλά πως ο Πέτρος είχε φιλενάδες. Μας ζηλεύεις το παρελθόν του. Όχι όλο το παρελθόν, αλλά διάβασα σε ένα μυθιστόρημα πως η πρώτη ερωτική περιπέτεια αφήνει πάντα στην καρδιά μια παντοτινή ανάμνηση. Έπειτα δεν μου στηρίζει το τραγούδι. Την πρώτη αγάπη του ποτέ κανείς δεν την ξεχνάει. Ακόμα όσο Καλά. Ευχαριστώ. Κορίτσι μου, αυτό είναι όλο. Αν παίρναμε τις μετρητής όλα όσα λένε τα τραγούδια, τι θα γινόμαστε. Στοιχηματίζω ούτε καν θα τη θυμάται. νομίζεις. Γιατί μήπως εγώ θυμάμαι τη δική μου. Θα με κάνεις να πω ανοησίες τώρα. Κλείστε όμως τη βαλίτσα. Αυτός είναι. Ρώτησε το μικρό. Μα δεν μπορώ, παιδί. Πώς αγάπη μου. Δεν είσαι ακόμα έτοιμη. Το αυτοκίνητο όπου να με φτάνει σε λίγο. Έρχομαι αμέσως. Έφτασα, παπά. Ναι, καλά, πήγαινε. Πώς διάλογο θα τον ρωτήσω τώρα. Αχ, όμορφη. Δεν είναι εύκολο. Όχι, εσένα δεν θα σε απατήσω ποτέ. Αγαπητέ μου Πέτρο. Πατέρα μου. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Πέτρο! Όχι όρθιοι, καθισμένοι θα είμαστε καλύτερα. Τι συμβαίνει. Η πρώτη μου ερωτική περιπέτεια ήταν μια χωριατοπούλα. Λεγότανε Φραντσέσκα. Η Κατερίνα. Ήταν από το Χαλάνδρι, εκτός και αν ήταν από το Μενίδη. Κατά μήνα Ιούλιο, όταν βάζαμε τα στάκια. Η Φραντσέσκα ήταν μέσα στην αποθήκη. Καθώς περνούσα από εκεί, μου κάνει «Γεια σου, Αθηνέ». Εγώ της απάντησα, «Γεια σου, Κατερίνα». Η Φραντσέσκα. Η Φραντσέσκα. Είναι λίγο να πω μέσα έτσι. Εγώ μπήκα, μπήκα. Έσκασε στα γέλια. Κι εγώ το ίδιο. Μου δώσε μια στα ψαρνά. Δώσε αυτή, δώσε εγώ. Κυλιστήκαμε σε ένα λεμάτι στα άχια. Ιδού η πρώτη μου ερωτική περιπέτεια. Μα αυτό είναι ειδήλιο. Σωστό, μπουκολικό ειδήλιο. Σειρά σας τώρα. Πώς, σειρά. Σας διηγήθηκα τη δική μου ερωτική περιπέτεια, διηγηθείτε μου κι εσείς τη δική σας. Τη δική. Η μία επιστήρευση φέρνει την άλλη. Μα, πατέρα μου, γιατί μου το ρωτάτε έτσι σήμερα. Από περιέργεια. Ελάτε τώρα. Αφήστε με αυτά. Λοιπόν, παιδί μου, προτιμώ να σου πω την αλήθεια. Η Ρίκα μου ανέθεσε να σε ρωτήσω με τρόπο. Η Ρίκα. Δεν διάβασε, λέει, σε κάποιο ρομάντζο ότι η πρώτη ερωτική περιπέτεια αφήνει ανεξάρτητο ανάμεση. Λοιπόν, αυτή η ιδέα την ακολουθεί. Όχι, βα. Φαντάζεται δίχως άλλο πως τα χαρακτηριστικά της ηρωίδος μένουν χαραγμένα. Ήνανε τόσο λίγο χαραγμένα που δεν θα μπορούσα να σας πω αν είναι όμορφη ή άσχημη. Μελαχρινή ή ξανθιά. Δεν τη θυμάσαι καθόλου. Φορούσε βέλο. Και δεν το έβγαλε το βέλο. Δεν πρόφτασε. Πώς δηλαδή. Ήταν στο σιδηρόδρομο. Το 19 ακριβώς χρόνο. Τις πρώτες μέρες του Νοεμβρίου, ό,τι είχα μπει στη σχολή των Ευελπίδων. Η φρουρά των Αθηνών είχε
παρεκάλεσα τον διοικητή μου να μου δώσει λίγες ώρες άδεια, να κατέβω στην Αθήνα να πάρω μερικά ψηλά και να επιστρέψω αμέσως. Ο διοικητής μου την έδωσε. Έρχομαι στην Αθήνα, παίρνω τα ψηλά και το βράδυ ξεκινώ πάλι για το στροφίλι. Πάνω στο σταθμό του σιδηροδρόμου της Κηφισιάς, ό,τι ήταν έτοιμο το τρένο για να φύγει. Μόλις επρόφτασα να πηδήξω στο πρώτο βαγόνι που βρήκα μπροστά μου. Ήταν ένα βαγονάκι μικρό και στενό. Μέσα κάθονταν μια κυρία ολομόνος. Εκάθισα απέναντί της. Ξαφνικά, χωρίς μια αναμαρτυρητική, αρχίζει μια τρομακτική καταιγίδα. Άγνωστη κυρία άνοιξε μια φωνή τρόμου. Τη πλησίασα για να την καθησυχάσω. Έπειτα, δυνατές φροντές, ισχυρότερες από τις πρώτες και κεραμνίανε πάλι. Η άγνωστη κυρία, σαν τρελή έπεσε στην αγκαλιά μου. Γι' αυτό είναι κύριος ότου φτάσαμε στην Κηφισιά. Όχι δα. Εκεί κατέφυγε, κάθηκε μέσα στο σκοτάδι. Ιδού η πρώτη μου ερωτική περιπέτεια. Αυτή την άγνωστο δεν φροντίσατε να την ψάξετε. Επί ένα μήνα κάθε που είχα έξοδα να ήθελα να πάρε. Ούτε την ξανασκέφτηκα τώρα. Βλέπετε πως η αγαπημένη μου γυναικούλα μπορεί να είναι ήσυχη. Α, ναι, αλλά καταλαβαίνετε, όταν μου είπε πως έχει ένα μαύρο σημείο στην ευτυχία της, Στην αρχή τρόμαξα. Διότι είστε ένας καλός πατέρας. Ένας τίμιος. Ένας θαυμάσιος άνθρωπος. και εγώ δεν είμαι παρά ένα γέρικο ζώο. Γιαννούλα! Αλλά ας μην μιλάμε πια για αυτά. Απέναντίας, να μιλήσουμε για αυτά ακριβώς. Νομίζετε πως δεν είχα δει από καιρό τις ελπίδες που είχατε στηρίξει σε μένα, Πέτρο? Νομίζετε πως δεν είδα από την πρώτη στιγμή πως είστε ένας μάρτης? Γιατί μιλούν? Οι κυρίες σας, μάτα εξωτερικά χαρακτηριστικά καλής γυναίκας που τσι μονάχα για την ευτυχία των άλλων, δεν είναι παρά ένας φρικτός τύραννος. Πες καλύτερα, φοβέσιο! Το λέω! Τι είναι αυτά που ακούω? Μα λατρεύω τη Ρίκα. Και για να μου τη δώσει η κυρία Γρατίδη, κατάλαβα πως έπρεπε να υποκύψω. Όχι, εγώ που νόμιζα. Όμως που η αγαπημένη μου γίνει γυναίκα. Μόλις φτάσει η πεθερά μου στο παλιό πάλιο, της δώσω να καταλάβει, δεν βγαίνει, αλλά και κατηγορηματικά ότι μες στο σπίτι μου εννοώ εγώ να είμαι ο κύριος. Παιδί μου, να σε φιλήσω!
εμείς σας αφήνουμε. Δεν σας λέμε χαίρετε, εφόσον θα σας συναντήσουμε στο παλιό Φάληρο. Au revoir, au revoir. Au revoir, au revoir. Επιτέλους! Τον βρήκα! Πώς να κάνω να αποσπάσω την κόρη μου όταν είχε 19 χρόνια. Το Νοέμβριο, Δεκέμβριος, βέβαια, Κυρία! Όσο σκέφτομαι πως με ανεπτύχατε το γέννη της κόρης σας, μπορεί και να αυτοκτονήσω! Μια στιγμή! Ακόμα δεν χάθηκε κάθε έλπιση. Τι θέλετε να πείτε? Περάστε κι εσείς από μεθαύριο στο παλιό Φάληρο, στο ξενοδοχείο. Στο παλιό Φάληρο? Και κατεβάστε τις βαλίτσες μου. Αυτός είναι. Φύγετε με τον έξι. Μα πέστε μου τουλάχιστον! Μα φύγετε λοιπόν. Φεύγω! Ελπίς να είναι χάθη! Δυο μας τώρα, κύριε Πέτρα. Πώς η Ρίκα δεν είναι ακόμα έτοιμη? Το αυτοκίνητο που να είναι φτάνει σε δύο. Όπου να είναι. Πάμε να της πω να κάνει γρήγορα. Μια στιγμή. Πρωτού φύγετε, αγαπητέ μου Πέτρο, ήθελα να σας πω δύο λόγια. Ευχαρίστως. Ορκιστείτε μου όμως πως δεν θα αποκαλύψετε σε κανέναν ό,τι θα σας πω. Ορκίσομαι. Ευχαριστώ. Μάθετε λοιπόν ότι στην συζυγική μου ζωή υπάρχει ένα μυστικό. Ένα μεγάλο μυστικό που με πνίγει. Ένα μυστικό στη συζυγική σας ζωή, Δίστασε πολύ πρωτού σας το εξομολογηθώ, αλλά αισθάνομαι για σας μια τέτοια εκτίμηση. Εκτίμηση που ξέρω πως μου ανταποδίδεται. Δεν έχω το δικαίωμα να σιωπήσω περισσότερο. Σας ακούω. Λοιπόν, η Ρίκα δεν είναι κόρη του συζύγου μου. Τι μου λέτε, την καθαρά αλήθεια δυστυχώς. Μα τότε ο πατέρας σας, Ένας άγνωστος. ένας άγνωστος. Ναι, προ 19 ετών, μια εποχή που ο σύζυγός μου απουσίαζε 2 μήνες για τις εφέσεις του, είχα πάει στους φίλους μου τους Ρονσίδες στην Κηφισιά. Ένα βράδυ, καταραμένο βράδυ, γύριζα από την Αθήνα. Ήταν Κυριακή. Η πρώτη Κυριακή του Νοεμβρίου. Πρώτη Κυριακή του Νοεμβρίου. Η πρώτη. Ήμουν όλα μόνη στο βαγόνι όταν έξαφνα μπαίνει ένας έδερνος. Σε λίγο αρχίζει μια καταιγής. Ένας κεραυνός. Πουμ πουμ. Έπειτα ένας δεύτερος. Πουμ πουμ. Πουμ πουμ. Τρελή από φόβο έπεσε στην αγκαλιά του. Λιγωμένη έμεινε εκεί έως ότου φτάσαμε στην Κηφισιά. Όπου και κατέβηκα. Μετά 9 μήνες είδε το φως η Ρίκα. Είναι το πρακτικό. Πέτρο, με περιφρονείς! Ναι, όχι, δηλαδή, δεν ξέρω τίποτα. Εγώ είμαι το θύμα! Αυτός μόνον, αυτός είναι ο ένοχος! Έχετε δίκιο. Και τώρα που τα ξέρετε όλα, ορκιστείτε μου πως το μυστικό μου θα κατέβει στον τάφο μαζί σας. Το ορκίζομαι. Παντρεύτηκα την κόρη μου. Oh,
Έχω πολύ σπουδαίες υποθέσεις μαζί του. Μόλις πάρουμε το πρόγευμα, θα φύγω, αγάπη. Μα πάλι, αυτό του ήρθαμε στο φάληρο. Λες και γίνεται επίτηδες. Δεν κατορθώνουμε ούτε 2 λεπτά να μείνουμε μόνοι μας. Επίτηδες. Άστο το εδώ και πήγαινε. Μα τι είναι αυτό, χαμομήλι. Ναι, για μένα. Είσαι άρρωστος. Όχι, όχι, λιγάκι είναι δικό. Να στείλω και γιατρό. Δεν είναι ανάγκη. Είναι ο αέρας της θάλασσας. Τις πρώτες μέρες ο αέρας της θάλασσας, ο αέρας, με κάνει λιγάκι νευρικό. Πετρογάπη